Καλώς ήρθατε στην τελευταία ημέρα του ανοιχτού Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος των 4-20. Για σήμερα είχαν προγραμματιστεί 2 ιστιοδρομίες για όλους τους στόλους. Η μάχη στην κατηγορία των ανδρών ήταν σκληρή. Το ελληνικό ζευγάρι Αθανασόπουλου και Τάσιου κέρδισε την πρώτη ιστιοδρομία και έτσι έπρεπε απλά να τρέξουν προσεκτικά στον τελευταίο αγώνα προκειμένου να διατηρήσουν το προβάδισμά τους. Τερματίζοντας 6 θέσεις πίσω από τους Ιταλούς Φεράρο και Ορλάντο, ήταν αρκετό για να κατοχυρώσουν το χρυσό μετάλλιο. Οι Ιταλοί κατέκτησαν τη δεύτερη θέση και η Σάντι και Χόμρι από το Ισραήλ την τρίτη. Στην κατηγορία των γυναικών, οι αδελφές Κάμπα είχαν εξαιρετική εμφάνιση, τερματίζοντας 2 φορές μπροστά από τις Ισπανίδες Γαρίντο και Γιαμπρές. Αυτό σήμαινε ότι είναι και οι πρωταθλήτριες Ευρώπης. Ασημένιο μετάλλιο για τις Γαρίντο και Γιαμπρές και χάλκινο για τις Κανέτη και Ροντρίγκες Χοράν από τη ΣΥΠΑ. Στους νέους κάτω των 17, οι Σποζάτο και Τσεντρόνε από την Ιταλία πραγματοποίησαν πολύ κακή εμφάνιση στον πρώτο αγώνα, αλλά τελικά στέφθηκαν ευρωπαϊκοί πρωταθλητές μετά τη δεύτερη θέση που έφεραν στον τελευταίο αγώνα. Ασημένιο μετάλλιο για τους Βίσνερ και Αμενέιρο από την Ισπανία και χάλκινο για τους Αμερικανούς Άνκερ και Μπόρτσερντινγκ. Η εκδήλωση τελείωσε με την τελετή απονομής μεταλλίων. Συγχαρητήρια στους νικητές και ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε.